600.000. Αυτός είναι ο αριθμός των νέων Ελλήνων που έφυγαν από τη χώρα τους. Κάθε χρόνο χιλιάδες νέοι πηγαίνουν στο αεροδρόμιο με βαλίτσα και δεν γυρνούν. Ο μέσος μισθός στην Ελλάδα 870 ευρώ. Στη Γερμανία 3.100 ευρώ. Ίδιο πτυχίο, ίδιες ώρες, διαφορετική χώρα. Δεν φεύγουν επειδή δεν αγαπούν αυτήν τη χώρα. Φεύγουν επειδή αγαπούν τον εαυτόν τους αρκετά. 600.000 νέοι μεταξύ 2010 και 2023. Γιατροί, μηχανικοί, καθηγητές. Η Ελλάδα εξάγει ανθρώπους αντί για προϊόντα. Κάθε φορά που ένας νέος φεύγει και μια ευκαιρία για αυτήν τη χώρα. Και το κράτος δεν ρωτάει γιατί φεύγουν οι νέοι από την Ελλάδα, επειδή κανείς δεν τους έδωσε λόγο να μείνουν.